Y a las tropas invasoras, rumba la rumbam bam. Y a las tropas invasoras, rumba la rumbam bam. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Ay. Καταρχήν θα ξεκινήσω ότι η Ευρώπη έχει το παράδειγμα του φασισμού. Δηλαδή δεν είναι για μας κάτι που συμβαίνει πρώτη φορά, οπότε η προσοχή μας όχι απλά πρέπει να υπάρχει, ξέρουμε τι θα γίνει αν δεν προσέχουμε. Όλοι αυτοί οι οποίοι στέλναν στις εξορίες τους ανθρώπους που είχαν διαφορετικές ιδέες και όλοι αυτοί που τους κλείναν στις φυλακές ήταν αυτοί που τώρα ευαγγελίζονται την ελευθερία του λόγου. Οι άνθρωποι που είναι εκτός της διαλεκτικής, εκτός του παραδείγματος του διαλόγου. Οπότε νομίζω σε αυτούς απέναντι πρέπει να τους δώσουμε αυτό που θέλουν οι ίδιοι να έχουν. Θα τους σταματήσουμε και να μην τους αφήσουμε να μιλάνε πουθενά. Εδώ στα Εξάρχεια δεν κυκλοφορούν φασίστες και τις φορές που παίρνουν το ρίσκο να έρθουν εδώ υπάρχει πιθανότητα να τους αναγνωρίσουμε και να φύγουν χωρίς ρούχα και δαρμένοι. Πέρυσι το καλοκαίρι, για παράδειγμα, ήρθε ένας, κάποιος τον αναγνώρισε, στην προσπάθειά του να φύγει τρέχοντας και στην προσπάθειά μας να τον σταματήσουμε, σκίστηκε η βερμούδα του και το μποξεράκι του και η μπλούζα του και έφυγε γυμνός. Αυτό. Όσο βαθαίνει η κρίση και οι ανισότητες μεγαλώνουν, ο νεοφασισμός εμφανίζεται σαν την ιδεολογία ή τέλος πάντων την πολιτική η οποία μπορεί να βγάλει από το τέλμα μερίδες του πληθυσμού οι οποίες υποφέρουν. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να υποθεί στο φαντασιακό και στο συναισθηματικό κομμάτι ότι μας φταίνε οι άλλοι. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, σε βεβαιώ, ας πούμε, να υιοθετήσει και λεκτικά, ας πούμε, την άμεση δημοκρατία, επειδή είναι αρχαιοελληνική κατασκευή, ας πούμε, πολιτική, ας πούμε. Μπορεί να ακούσεις ότι είναι αντικαπιταλιστές, προσαρμόζονται, έχουν αυτή τη μεγάλη δυνατότητα το να παίρνουν ιδέες από οποιονδήποτε, να τις φέρουν στα μέτρα τους και με αυτόν τον τρόπο να φέρουν κόσμο δίπλα τους και κοντά τους σε οποιαδήποτε ιστορική στιγμή του πλανήτη. Ο φασισμός είναι ουσιαστικά ένας λύκος. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους λύκους, τους αγαπάω τους λύκους σαν ζώα. Αλλά μεταφορικά να το πάρουμε, ένας λύκος που βάζει την προβιά, δίνεται πρόβατο και μπαίνει στο μαντρί με τα πρόβατα και το παίζει πρόβατο για να τα φάει όλα. Εδώ φοράει μια σημαία, το παίζει πατριώτης για να φάει μετά όλους τους ανθρώπους αυτούς και να τους ποτάξει σε μια φοβερή σκλαβιά, αφού μιλάγαμε για σκλαβιά νωρίτερα. Και δυστυχώς έχει ανέβει πολύ και στην Ελλάδα πάρα πολύ και στη Γαλλία έχει. Αλλά πάντα είναι το ίδιο πράγμα. Είναι αυτό. Ο λύκος μες στο μαντρί με τα πρόβατα. Το παίζει πρόβατο. Le fascisme porte des masques différents, en Grèce, en France et ailleurs. Mais le visage est le même. Soyez vigilants.